Ελεήμων ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των νυχτηρμών σου εξάλληψον το ανομνήμα μου. Επιπλέον πλήνων με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισον με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιον μου εστι διαπαντός. Σήμον το ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιώθης εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνεστεσθε. Εν ανομίες συνελήφθη και εν αμαρτίες εκείσισε με η μήτηρ μου. Αλήθειαν ηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσας μη. Ραντίς με ισόπο και καθαριστήσομαι, πληρείς με και υπέρχειον αλευκανθήσομαι. Ακουτείς μια καλή